Θα ξεκινήσουμε τώρα την ημερίδα. Θα καλέσω την κυρία Βασιλική Κατή. Είναι καθηγήτρια στο Εργαστήριο Διατήρησης της Βιοποικιλότητας στο Τμήμα Βιολογικών Εφαρμογών και Τεχνολογιών στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, όπου θα μας αναπτύξει το θέμα άγριες φυσικές περιοχές στην Ελλάδα, η τελευταία παράδειση. Κυρία Κατή, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σε όλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι μαζί σας. Θα ήθελα να ρωτήσω στον Παναγιώτη στο κέντρο. Παναγιώτη, μήπως μπορείς εσύ να ανεβάσεις το βίντεο που σας έστειλα στο YouTube? Ναι. Το ανεβάζουμε τώρα εμείς. Θα ξεκινήσουμε με ένα βιντεάκι, γιατί μία εικόνα 1000 λέξεις και μετά θα σας μιλήσω. Ωραία. Λίγο υπομονή, φορτώνει. Μισό λεπτάκι, θα τη βρούμε την άκρη. Έχουμε ένα τεχνικό μικρό θέμα, θα το ξεπεράσουμε άμεσα. Παναγιώτη, παίζει κανονικά. Α, παίζει. Α, εγώ δεν το βλέπω. Α, συγγνώμη τότε. Εντάξει, αυτό το βλέπετε εσείς, εμείς το έχουμε δει. Πάμε μεγάλη οθόνη αν θέλεις και είμαστε και Ναι, εντάξει. Δείχνει τίποτα. Βλέπουμε κανονικά. Οκ. Νομίζω πως κάποιοι δεν το βλέπουν γι' αυτό. Παναγιώτη, σε ευχαριστώ. Θες μπορείς να το σταματήσεις για να συνδέσω και εγώ την παρουσία μου. Ήθελα να ξεκινήσω με αυτό το βιντεάκι. Μπορείς να θέλεις να βγάλεις καταρχάς. Μου λέει ότι δεν μπορώ να κάνω share την οθόνη μου, οπότε πρέπει να μου δώσει δικαίωμα. Τώρα μπορείς. Τώρα μπορείς, Βασιλική. Συγχωρείτε λίγο τώρα για όλα αυτά, να κάνουμε. Οπότε,
συγγνώμη τώρα, γιατί έχουμε ένα θέμα με όλα αυτά. Ωραία. Νομίζω τώρα μπορείτε να με δείτε, σωστά? Ναι, μ' ακούτε? Ναι, το βλέπουμε μια χαρά. Απλά δεν βλέπουμε προβολή παρουσίας, βλέπουμε και τις διαφάνειες στο αριστερό που είναι στην οθόνη. Παρότι το κάναμε αυτό τις προάλλες, δεν ξέρω πώς να το κάνω τώρα. Ίσως εκεί το μενού που λέει προβολή παρουσίασης, είσαι τώρα στο κεντρική, στο έκτο μενού. Προβολή παρουσίασης. Εκεί. Από την αρχή. Από την αρχή, αλλά πάλι, στις τεχνικές εμφάνισης. Αυτό, όχι. Το ίδιο πρόβλημα έχουμε. Ναι. Τώρα. Τώρα τι βλέπετε? Όχι, το ίδιο βλέπουμε. Δεν γέμισε η οθόνη. Ας προχωρήσουμε τώρα. Ναι, τώρα είναι λίγο δύσκολο αυτό, δεν ξέρω πώς... γιατί τις προάλλες το κάναμε και λειτουργήσε κανονικά. Κάτω δεξιά πλήρης οθόνη. Ξέρεις εσύ, Κωνσταντίνα, και τώρα έχουμε σταματήσει πολύ μεγάλο διάστημα. Και έπαιξε το διπλανό. Αυτό εδώ. Όχι. Πες μου, δεν ξέρεις, άστα. Θα κάνω κάτι άλλο. Κύριε, συγγνώμη τώρα γι' αυτό. Τώρα είμαστε OK. Ωραία. Λοιπόν, έπειτα από τα πολλά, ήθελα να σας δείξω το βίντεο γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να περιγράψω με λόγια αυτά τα τοπία που βλέπετε στην οθόνη σας. Θα μιλήσουμε για τις άγριες φυσικές περιοχές στην Ελλάδα. Είναι η έννοια του wilderness, δεν ξέρω αν υπάρχει ελληνική απόδοση σωστή. Λέμε ότι είναι η τελευταία παράδειση και δουλεύουμε σε αυτό το αντικείμενο πολλά χρόνια τώρα. Τι είναι αυτές οι άγριες φυσικές περιοχές? Αυτός είναι ο ορισμός ο οποίος έχει δοθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση το 2013 ακόμα. Είναι κάθε περιοχή που διέπεται από φυσικές διεργασίες, έχει γηγενή είδη, όχι ξενικά, είναι μεγάλη, λειτουργούν πολύ με φυσιολογικό τρόπο και απερίσπαστα οι φυσικές διεργασίες, είναι αμετάβλητοι, ελάχιστα τροποποιημένοι, δεν έχουμε ανθρωπογενείς παρεμβάσεις έντονες και διέπεται από 4 κριτήρια. Για να πούμε ότι μια περιοχή είναι περιοχή άγρια, φυσική περιοχή, wilderness δηλαδή, πρέπει να μην έχουμε ανάπτυξη, να μην έχουμε όχληση, να έχει περιοχή μεγάλη φυσικότητα και μεγάλη έκταση. Αυτός είναι ο ορισμός. Προτού πάω λοιπόν στο αντικείμενο τι γίνεται στην Ελλάδα, πόσες τέτοιες περιοχές έχουμε, θα κάνω μια εισαγωγή. Γιατί η διαφύλαξη αυτών των άγριων φυσικών περιοχών πρέπει να είναι πρώτη προτεραιότητα παγκοσμίως. Και δυστυχώς δεν είναι. Γιατί, όπως γνωρίζουμε όλοι, ζούμε σε μια εποχή κρίσης βιοποικιλότητας και κλιματικής κρίσης. Τα δεδομένα που σας έχω, που μπορείτε να διαβάσετε, προέρχονται από τη διακυβερνητική πλατφόρμα της επιστήμης πολιτικής για τη βιοποικιλότητα και τις οικοσυστημικές υπηρεσίες, είναι η περίφημη IPBES, και από την IPCC, που είναι η αντίστοιχη διακυβερνητική επιτροπή για την κλιματική αλλαγή. Επομένως, είναι πάρα πολύ ζωφερή εικόνα του πλανήτη. Θα σταθώ μόνο ότι ο ρυθμός εξαφάνισης των ειδών είναι 100.000 φορές μεγαλύτερος από το φυσιολογικό και ότι έχουμε πάνω από 1 εκατομμύριο είδη που είναι κόκκινα, ας πούμε, στην IUCN. Αν θέλω να μιλήσω μόνο για τα είδη. Επιπλέον, οι πράξεις μας υπονομεύουν όχι μόνο την άγρια ζωή και την βιοποικιλότητα πάνω στην οποία βασιζόμαστε, αλλά τη δική μας ευμάρεια και την ίδια την επιβίωση πια. Γιατί δεν έχουμε αντιληφθεί τον κίνδυνο στο οποίο βρισκόμαστε. Ενδεικτικά λέω ότι η παραγωγικότητα
δηλαδή το πόσο παράγουν βιομάζα τα οικοσυστήματα, είτε είναι δάση είτε είναι αγροτικές περιοχές, έχουμε μείωση στην παραγωγικότητα στο 23% των οικοσυστημάτων. Η επικονίαση, πάνω στην οποία βασίζεται όλη η τροφή μας, έχουμε μείωση στο 1 τρίτο των μελισσών και των πεταλούδων, που είναι βασικοί επικονιαστές, ας πούμε, στην Ευρώπη και στοιχίζει πολλά δισεκατομμύρια, εννοείται. Γενικότερα, η τελευταία επιστημονική βιβλιογραφία και η BBS δείχνει ότι 14 από τις 18 οικοσυστημικές υπηρεσίες φθήνουν παγκοσμίως. Και όταν μιλάμε όμορφα για ρίσκο τροφικής ασφάλειας, ουσιαστικά μιλάμε για πείνα. Και όχι πείνα επειδή δεν έχουμε χρήματα, πείνα επειδή δεν θα έχουμε επικονιαστές για να παράγουν τη τροφή μας. Θα μιλάμε για ξηρασία, για μείωση αποδοτικού νερού, για τεράστια προβλήματα, για επιδείνωση της κλιματικής αλλαγής και φυσικά οι φτωχοί είναι οι πιο ευάλωτοι σε αυτόν τον κόσμο. Άρα θέλουμε να προστατέψουμε τις άγριες φυσικές περιοχές, γιατί αυτές οι περιοχές είναι ο κύριος σύμμαχός μας στην αντιμετώπιση της κρίσης και της βιοποικιλότητας και των οικοσυστημικών υπηρεσιών και της κλιματικής αλλαγής. Λέω μόνο ότι το 60% των ανθρωπογενών εκπομπών άνθρακα γυρνάει πίσω, επιστρέφει, ως τις αποθήκες άνθρακα του εδάφους και των ωκεανών. Είναι κυβωτή βιοποικιλότητας επιπλέον και φυσικά οικοσυστήματα. Και γιατί λοιπόν να εστιάσω στις περιοχές χωρίς δρόμους που είδατε στο βίντεο, το οποίο βεβαίως είναι ανοιχτά διαθέσιμο. Σας έχω τα links στο τέλος. Γιατί να εστιάσουμε στην προστασία των περιοχών χωρίς δρόμους? Γιατί είναι η επιτομή της ανθρωπογενούς παρέμβασης στη φύση. Αντίθετα με ό,τι πιστεύουμε, η πρώτη κύρια απειλή για μας και για την βιοποικιλότητα είναι η αλλαγή χρήσης γης. Αυτό που ζήσαμε στη Θεσσαλία δεν είναι κλιματική αλλαγή το πρόβλημα. Είναι ότι πρώτα εξαφανίσαμε τους υγροτόπους, αποξηράναμε το 85% των υγροτόπων της Θεσσαλίας, κόψαμε τα παρόκτια δάση και στη συνέχεια με την επιδείνωση της κλιματικής αλλαγής είτε αυτή η καταιγίδα και έχουμε αυτά τα αποτελέσματα. Αν λοιπόν οι δρόμοι, σας λέω αναλυτικά, η αλλαγή χρήσης γης είναι η πρώτη απειλή. Οι δρόμοι δημιουργούν αλλαγή χρήσης γης. Είναι ο πρώτος παράγοντας όταν εισέρχονται σε φυσικά οικοσυστήματα που δεν υπήρχε πρώτα ανθρωπογενής επίδραση. Πάρα πολύ σοβαρό θέμα, ιδιαίτερα στην Αμαζονία, έτσι, στις περιοχές της τροπικές Λατινικής Αμερικής, Αφρικής κτλ. Εκτός από την αλλαγή χρήσης γης, έχουμε εκμετάλλευση των πόρων. Είναι η δεύτερη απειλή για τη βιοποικιλότητα. Υπερεκμετάλλευση των πόρων. Όπου μπαίνει δρόμος, εισέρχεται ο άνθρωπος, ο σύγχρονος τρόπος ζωής του, ο σύγχρονος τρόπος εκμετάλλευσης ο βιομηχανοποιημένος και έχουμε εξορίξεις, υπερξύλευση, υπεραλία και όλες τις παράνομες δραστηριότητες. Τρίτον, η τρίτη κύρια απειλή για τη βιοποικιλότητα είναι η κλιματική αλλαγή. Είναι στη σειρά 3. Ακόμα και η παραγωγή ασφάλτου που έχουμε σημαίνει τόνοι εκπομπών διοξειδίου του άνθρακα, αλλαγή του μικροκλίματος κτλ. Ρύπανση, ατμοσφαιρική, χημική, ηχητική. Εισβλητικά είδη, που είναι είδη που δεν υπήρχαν σε μια περιοχή, που ακολουθούν τους δρόμους, ιδίως τα φυτά είναι διαπιστωμένο, υπάρχει πολύ διεθνής βιβλιογραφία πάνω σε αυτό, άρα σχετίζονται και με τις 5 κύριες απειλές για τη βιοποικιλότητα παγκοσμίως. Και φυσικά έχουμε τρομακτικές επιπτώσεις στην Άγρια Πανίδα, που είναι η πρώτη που πλήττεται. Η θνησιμότητα από προσκρούσεις είναι το πρώτο πράγμα που σκεφτόμαστε, αλλά η απώλεια των διαδημάτων, η γενετική απομόνωση, αυτό που λέμε εμείς στη βιολογία, ο ομομυκτικός υποβιβασμός, όταν απομονώνονται πολύ μικροί πληθυσμοί και τελικά είναι γενετικά νεκροί και θα πεθάνουν στο μέλλον, αλλαγή συμπεριφοράς που τα ζώα φεύγουν από τους δρόμους και έχουμε γενικά πάρα πολύ σοβαρά προβλήματα, όπως αντιλαμβάνεστε εύκολα και στις οικοσυστημικές υπηρεσίες. Δηλαδή, μία περιοχή που είναι καλυμμένη από τσιμέντο, από χώμα, δεν μπορεί να λειτουργήσει ούτε ο υδρολογικός κύκλος, ούτε ο κύκλος του αζότου, ούτε ο κύκλος του άνθρακα, κανένας κύκλος. Και εν τέλει, και από μία πρόσφατη δημοσίευση που είχε γίνει με ανάθεση από την Ευρωβουλή, βεβαίως συνδέεται και με την ανθρώπινη υγεία, ακόμα και η εξάπλωση των ασθενειών τύπου COVID συνδέονται με τους δρόμους. Δεν μιλάω φυσικά για τους δρόμους οι οποίοι συνδέουν πόλεις, συνδέουν χωριά. Μιλάω για τους αχρίαστους και άχρηστους δρόμους που γίνονται μόνο για απορρόφηση κοινοτικών κονδυλίων στην Ελλάδα, αν θέλω να μιλήσω για εθνικά και όχι για παγκόσμια, και δίνουν πρόσβαση σε υγιή οικοσυστήματα, πολύ άγρια οικοσυστήματα, χωρίς λόγο, με όλες αυτές τις επιπτώσεις. Θα πρέπει να εντοπίσω και να εστιάσω λίγο περισσότερο στην έννοια του κατακαιρματισμού ή αλλιώς κατάτμιση. Είναι η κατάτμιση των φυσικών οικοσυστημάτων σε πολύ μικρά κομμάτια από την αύξηση των δρόμων και των τεχνητών επιφανειών.
Και αυτό σημαίνει απώλεια και συρρίκνωση και απομόνωση των βιωτημάτων και των ειδών, και υπάρχει βεβαίως πολύ έντονη επιστημονική τεκμηρίωση ότι αυτό σημαίνει μείωση των πληθυσμών, τοπικές εξαφανίσεις και πολλές οικολογικές διεργασίες που έχουμε ανάγκη, οι οποίες υποβαθμίζονται. Πόσο σοβαρό είναι το πρόβλημα αυτό του κατακαιρματισμού παγκοσμίως? Οι δρόμοι έχουν κατακαιρματίσει την επιφάνεια της Γης σε πάνω από 600.000 κομμάτια. Πρόκειται για μια δημοσίευση που είχαμε παράγει στο Science το 2016. Η αρνητική επίδραση στον δρόμο στη βιοποικιλότητα μπορεί να εκτείνεται πάρα πολύ μακριά, αλλά σίγουρα τουλάχιστον σε ζώνη 1 χιλιόμετρου γύρω από τον δρόμο. Το μήκος των νέων δρόμων, όπως είδατε και στο βίντεο, αναμένεται να αυξηθεί κατά 60% μέχρι το 2050. Τόσο ώστε να μπορέσει να διατρέξει την περίμετρο της Γης 600 φορές. Είναι πάρα πολύ μεγάλη η επίδραση που έχουμε στον πλανήτη μας. Πολλές ζωτικές παροχές της φύσης από τον άνθρωπο φθήνουν διαρκώς λόγω της διάνοιξης δρόμων. Αναμένεται ότι άλλες μεγάλες περιοχές του πλανήτη, Τιβέτ, Μογγολία, Αφρική, Λατινική Αμερική, θα είναι ευάλωτες. Και επίσης, πολλά πράγματα που βλέπουμε σήμερα δεν θα υπάρχουν στο μέλλον. Όταν βλέπουμε ένα είδος, δεν σημαίνει ότι το είδος υπάρχει. Είναι αυτό που λέμε χρέος εξαφάνισης ειδών. Αν το είδος εξαφανιστεί σε 100 χρόνια, το γνωρίζουμε από σήμερα λόγω της κατάρτισης, και το αντίστοιχο χρέος οικολογικής λειτουργίας. Πόσο σοβαρό είναι αυτό το πρόβλημα του κατακαιρματισμού στην Ευρώπη? Αυτός είναι ο παγκόσμιος χάρτης δεξιά που έχουμε παράγει. Η Ευρώπη είναι δυστυχώς η πιο κατακαιρματισμένη ήπειρος του κόσμου. Η Ευρώπη αυξάνει αυτό που λέμε land take, δέσμευση γης. Μετατρέπει όλο και πιο γρήγορα τη γη της σε τεχνητές επιφάνειες. Η σφράγιση του εδάφους, που είναι μια παρεμφερής έννοια, εννοούμε μόνο ότι όταν πέφτει τσιμέντο είναι η σφράγιση, όχι ένας χωματόδρομος, επίσης αυξάνεται στην Ευρώπη, παρότι οι ρυθμοί αύξησης έχουν μειωθεί. Το πρόβλημα του κατακαιρματισμού είναι έντονο και αυξάνεται. Αυτά είναι πάλι στοιχεία, 3,7% αύξηση από το 2009 μέχρι το 2015. Και βεβαίως όλες οι αναφορές δείχνουν ότι συνεχίζει να χάνει βιοποικιλότητα η Ευρώπη με γρήγορους ρυθμούς. Μόνο και μόνο θα αναφέρω ότι η αλλαγή χρήσης γης αυξήθηκε στο 60% των οικοσυστημάτων της Ευρώπης. Άρα δηλαδή είμαστε μια βιομηχανική, ας το πούμε, ήπειρος, πυκνοκατοικημένη ήπειρος, με πολύ μεγάλες ανάγκες σε ύλη, σε ενέργεια κτλ. Και διαρκώς εισχωρούμε στα φυσικά μας οικοσυστήματα. Άρα, οι δρόμοι δημιουργούν τεχνητή γη, σφράγιση, κατάτμιση, άρα αλλαγή χρήσης γης, επομένως απώλεια της βιοποικιλότητας. Είναι πάρα πολύ απλή η σχέση. Στην Ελλάδα, που δεν είναι τόσο πυκνοκατοικημένη χώρα, ο δείκτης κατάτμισης είναι μικρός. Είναι μισός από ό,τι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όμως, η σφράγιση του εδάφους είναι μεν μικρότερη, αλλά αυξάνεται ταχύτερα. Και ο δείκτης κατάτμισης αυξάνεται ταχύτερα. Τα εργοτάξια από τις νέες υποδομές που δημιουργούνται και οι δρόμοι καταναλώνουν περισσότερη γη στην Ελλάδα από ό,τι στην Ευρώπη. Άρα, μπορεί να είμαστε μια πλούσια χώρα και πολύ φυσική χώρα ως προς την βιοποικιλότητα, αλλά ο κίνδυνος που αντιμετωπίσουμε είναι πολύ, πολύ μεγαλύτερος. Και πάμε τώρα στη δική μας συνεισφορά ως εργαστήριο, στο δικό μας πρόγραμμα. Τι είναι αυτές οι περιοχές λοιπόν άνευ δρόμων, όπως τις λέμε ΠΑΔ, και πώς τις χαρτογραφήσαμε? Δεν θα πω σε μεγάλες λεπτομέρειες, θα σας πω απλά ότι δουλεύαμε για 2 χρόνια 20 άτομα. Θα σταθώ περισσότερο εδώ, στο σημείο 5, που δείχνει ότι μετά την διαδικασία της χαρτογράφησης με μια συγκεκριμένη μεθοδολογία, εντοπίζουμε τις ΠΑΔ. ΠΑΔ είναι κάθε τμήμα χερσαίο γης, άνω του 1 τετραγωνικού χιλιόμετρου, που απέχει 1 χιλιόμετρο από τον πλησιέστερο δρόμο. Και αν πάρουμε αυτό το τμήμα γης με την περιμετρική ζώνη που επίσης δεν έχει δρόμους του 1 χιλιόμετρου, έχουμε την περιοχή χωρίς δρόμους, αλλιώς την αδιατάρακτη φυσική περιοχή. Επίσης υπάρχουν και ολόκληρα νησιά που δεν έχουν δρόμους και αυτά τα ονομάζουμε νησιωτική αδιατάρακτη φυσική περιοχή. Και επίσης έχουμε πάρα πολλές νησίδες, που 3.642 νησίδες είναι στον επίσημο χάρτη της Ελλάδας, που και αυτές τις ελέγξαμε για να δούμε αν έχουν ή δεν έχουν τεχνητές επιφάνειες και δρόμους. Αυτά λοιπόν είναι τα βασικά συμπεράσματα. Βλέπετε αυτό το χάρτη. Αυτό είναι μια παρακαταθήκη που αφήνουμε, ας το πούμε, στη χώρα. Φυσικά είναι όλα διαθέσιμα ανοιχτά στο ιστοσελίδα του εργαστηρίου. Μπορείτε οποιοδήποτε να τα κατεβάσει σε ένα αρχείο GameZ που μπορεί να είναι προσβάσιμο σε ένα Google Earth και να δει πού βρίσκονται αυτές οι περιοχές. Έχουμε 451 περιοχές χωρίς δρόμους που αντιστοιχούν στο 6,1% της Ελλάδας.
Κάποιες είναι στην υπηρετική χώρα, κάποιες στα νησιά. Έχουμε και 62 ολόκληρα νησιά χωρίς δρόμους. Γενικά βλέπετε ότι ακολουθούν την οροσειρά της Πίνδου, άρα έχουμε τις περισσότερες περιοχές σε ορεινές περιοχές και σε περιοχές που είναι απότομες, μικροσβάσιμες κτλ. Γι' αυτό και δεν είχε μπει ο δρόμος μέχρι σήμερα. Η πιθανότητα λοιπόν οποιοσδήποτε τυχαία να βρεθεί σε οποιοδήποτε σημείο της Ελλάδας και να απέχει 1 χιλιόμετρο από τον πλησιέστερο δρόμο είναι μόλις 2,1%. Είναι όμως αυτές οι περιοχές άγριες φυσικές περιοχές, αυτό που λέμε wilderness? Πραγματοποιήσαμε νέα έρευνα επί του θέματος, πέραν της χαρτογράφησης, με τα 4 κριτήρια που πρέπει να είναι μη ανάπτυξη, ναι, δεν έχουν τεχνητές επιφάνειες. Μη όχληση, δεν έχουν όχληση, έχουν ελάχιστη γεωργική γη και ένα δείκτη, το Human Influence Index τέλος πάντων, που είναι υποδιπλάσιος από την υπόλοιπη χώρα. Στην παρένθεση είναι τα ποσοστά τα αντίστοιχα για την Ελλάδα. Δάση και με φυσικά οικοσυστήματα καλύπτουν πάνω από το 99%. Πολύ χαμηλό δείκτη κατοικηματισμού, δηλαδή 9, ενώ η Ελλάδα έχει 821. Και επίσης μεγάλο μέγεθος. Έχουμε 302 περιοχές, πάνω από 10 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Συνήθως το threshold που λέμε το όριο είναι 5 έως 20 τετραγωνικά χιλιόμετρα για να χαρακτηριστεί μια περιοχή wilderness. 55 λοιπόν εναπομείναντες άγρια φυσική παράδειση. Και θα πρέπει να πω ότι συνδέονται με την περιβαλλοντική πολιτική. Μπορεί να γνωρίζετε το Cuming Montreal Global Biodiversity Framework που αποφασίστηκε πριν από 1,5 χρόνο στον Καναδά. Ο πρώτος στόχος είχε μέσα να μην απολυστεί καμία wilderness περιοχή στον πλανήτη. Και μετά από πάρα πολλές πιέσεις αφαιρέθηκε. Αφαιρέθηκε και αντικαταστάθηκε με κάτι πιο χαλαρό που δεν μπορεί εύκολα να ποσοτικοποιηθεί, όπως είναι η μη απώλεια φυσικών περιοχών, να φτάνει στο 0 δηλαδή απώλεια φυσικών περιοχών, η διατήρηση των περιοχών υψηλής ακεραιότητας και η αντιμετώπιση αλλαγής χρήσης γης. Όλα αυτά είναι στο νούμερο 1 στόχο, ακριβώς γιατί είναι και το πιο σημαντικό. Και στην Ευρωπαϊκή Στρατηγική για την Βιοποικιλότητα με ορίζοντα το 2030, που είναι όλα αυτά πολύ σύγχρονα κείμενα νομικά, μιλάμε για αυστηρή προστασία του 10% της κάθε χώρας, της γης, μέσα στο δίκτυο Natura δηλαδή. Πρέπει το 10% της χώρας να είναι προστατευόμενο αυστηρά. Μιλάμε για 100% προστασία των αρχαίγωνων παλαιών δασών. Και από την άλλη έχουμε μία σύγκρουση, γιατί έχουμε μία ενεργειακή πολιτική με πάρα πολύ μεγάλη αύξηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, ακριβώς γιατί έχουμε πολύ μεγάλη ανάγκη σε καθαρές πηγές ενέργειας, και το Ευρωπαϊκό Σχέδιο Repower Europe, το οποίο ακόμα και επιτρέπει και άνευ μελετών περιβαλλοντικών επιπτώσεων για γρήγορη διείσδυση των άπλων ενεργειακό μείγμα της κάθε χώρας. Εμείς λοιπόν πιστεύουμε ότι αυτές οι περιοχές, όπως αυτή στη φωτογραφία, όσοι κάνετε ορειβασία είναι η Γκαμίλα στην Τύμφη, πρέπει να είναι ζώνες αποκλεισμού. Δεν μπορούμε να καταστρέψουμε αυτά τα τοπία, αυτές τις περιοχές. Και βεβαίως θα πρέπει να ληφθούν υπόψη στο Εθνικό Χωροταξικό για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας που αναμένεται και για το οποίο πιέζουμε. Άρα λοιπόν, ναι, είναι οι μεγάλες περιοχές, οι wilderness, και πρέπει να παλέψουμε για να διατηρήσουμε αυτούς τους 55 φυσικούς παραδείσους της χώρας. Το μεγάλο θέμα λοιπόν που ερχόταν και από μη κυβερνητικές ακόμα ήταν να μην προχωρήσουμε στην προστασία των περιοχών χωρίς δρόμους, γιατί θα καούν. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν κάναμε έρευνα πάνω σε αυτό το θέμα, χρησιμοποιώντας τα ευρωπαϊκά δεδομένα της φωτιάς, μια χρονική σειρά πολύ μεγάλη, και μια πρώτη εντύπωση δείχνει ότι είναι πολύ ανθεκτικές. Και η συχνότητα της φωτιάς ήταν μικρότερη, και όπως βλέπετε, τα δάση και με φυσικές εκτάσεις καίγονται 2,7 φορές λιγότερο εντός στη Χέρσο της Ελλάδας, στις περιοχές χωρίς δρόμους, και δεν έχουμε καθόλου φωτιά στα νησιά που είναι εξ ολοκλήρου χωρίς δρόμους. Άρα λοιπόν έχουμε μεγάλη ανθεκτικότητα. Απειλούνται από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Αυτό είναι ένα αρκετά ζωφερό παράδειγμα και αρκετά σοκαριστικό. Είναι ένα παράδειγμα μία από τις πολλές περιοχές χωρίς δρόμους της Ελλάδας. Βλέπετε δηλαδή η πορτοκαλί γραμμή είναι η ΠΑΔ, ο πυρήνας, και η κόκκινη γραμμή είναι όλη η περιοχή χωρίς δρόμους. Και εδώ βλέπετε τις διαφορετικές επενδύσεις που έχουν δρομολογηθεί για να γίνουν σε αυτή την περιοχή. Αποτέλεσμα, πρόκειται να χάσουμε το 1/3 των περιοχών χωρίς δρόμους, αυτά τα τοπία, από την ανάπτυξη κυρίως, την διείσδυση κυρίως αιωλικής ενέργειας στα βουνά μας, και συνολικά το 44% απειλείται. Είναι λοιπόν μια πάρα πολύ σοβαρή απειλή.
Προστατεύονται επαρκώς από το δίκτυο Natura? Ναι, το 68% της έκτασης των περιοχών χωρίς δρόμους προστατεύεται. Βλέπετε μάλιστα ότι όσο αυξάνεται η έκταση των περιοχών χωρίς δρόμους, τόσο πιο πολύ μπίπτουν περισσότερο στο δίκτυο Natura. Αυτό σημαίνει ότι σχεδιάστηκε καλά, αν θέλετε, το δίκτυο FISI 2000, είναι μια ένδειξη. Από την άλλη όμως, με τον τρόπο που λειτουργεί, δεν σημαίνει ότι μια περιοχή χωρίς δρόμους που είναι μέσα στο δίκτυο FISI 2000 δεν θα χτιστεί, έτσι, δεν θα καταστραφεί. Δεν είναι όλα αυτά αυτονόητα. Η πρώτη νομοθεσία για την προστασία των περιοχών χωρίς δρόμους έρχεται από την Ελλάδα. Είναι αυτό που πιθανόν να έχετε ακούσει ως απάτητα βουνά. Υπήρξε επικοινωνία της δικής μας επιστημονικής ομάδας με το Υπουργείο για την μεταφορά της τεχνογνωσίας αυτής και των αποτελεσμάτων της έρευνας. Ήταν δεκτικό το Υπουργείο και συγκεκριμένο τότε Υφυπουργός ο κ. Σαμυράς. Ανακοινώνεται στο COP26 στη Γλασκόβη το 2021 η προστασία των ειρηνών οικοσυστημάτων και έρχεται η πρώτη νομοθεσία, η οποία είναι υπουργική απόφαση με διάρκεια ισχύως 2 ετών. Μόλις πριν μια εβδομάδα ανανεώθηκε για να πάρει και άλλα 2 χρόνια. Δεν θα επιτρέπεται λοιπόν η διάνοιξη των νέων δρόμων. Αυτός είναι ο πρώτος χάρτης με τις πρώτες περιοχές. Βλέπετε στα Λευκά Όρη, τα Ήγετος, Κρήτης, Μόλικας, Σάου, Σαμοθράκη, όπου υπήρχαν επενδύσεις και σταμάτησαν αιωλικών, και το Όρος Χατζής στη Θεσσαλία. Προσθέθηκαν άλλες 3 και θέλω λίγο να δώσω μία προσωπική άποψη πάνω σε αυτό, όπως το βλέπω εγώ πολιτικά και επιστημονικά. Σήμερα λοιπόν το πρώτο όφελος είναι ότι σήμερα έχουμε 9 περιοχές, τις οποίες προστατεύονται με υπουργική απόφαση. Αναμένουμε να μπουν μέσα ειδικές περιβαλλοντικές μελέτες που θα καταλήξουν σε προεδρικά διατάγματα, έτσι ώστε να υπάρχει μόνιμη προστασία. Εκτός από αυτό, όμως, υπάρχουν και άλλα περιβαλλοντικά ωφέλη. Για πρώτη φορά μπαίνουν κέρυες έννοιες στην εθνική μας ένωμη τάξη. Βλέπετε, ας πούμε, το άρθρο εδώ μιλάει το πρώτο, ανάσχεση της αλλαγής χρήσης γης. Δεν υπήρχε ποτέ πουθενά αυτή η λέξη, ούτε σε μια απλή υπουργική απόφαση. Και αναγνωρίζεται ότι είναι η κυριότερη αιτία απώλειας βιοποικιλότητας σε παγκόσμιο και ευρωπαϊκό επίπεδο. Έρχεται η λέξη αναχέτηση της αύξησης τεχνητών επιφανειών και του κατακαιρματισμού και των συναφών αρνητικών επιπτώσεων και μιλάμε για πρώτη φορά για αξίες του τοπίου. Και επίσης, ερχόμαστε αργότερα, το 2022, η Ελλάδα κάνει το εθνική της αναφορά για τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης. Υπάρχει ο στόχος ΟΣΒΑ 15.4 που αναφέρεται στην προστασία των βουνών. Αναφέρεται λοιπόν πρόθεση για προστασία 55 άγρων φυσικών περιοχών χωρίς δρόμους, που είναι και αυτά που και εμείς ως επιστήμονες θεωρούμε ότι είναι η πρώτη προτεραιότητα της χώρας. Δεν ξέρω πώς τι θα γίνει, αλλά δηλώθηκε μια τέτοια πρόθεση. Πρέπει, κλείνοντας κάπως την παρουσίαση, να σας πω ότι υπάρχει μια παγκόσμια επιστημονική κινητοποίηση. Δεν το ξεκινήσαμε μόνοι μας αυτό. Κάτω είναι οι 3 τελευταίες εργασίες που κάναμε για να προωθήσουμε αυτή την επιστημονική ιδέα των περιοχών χωρίς δρόμους με επιτυχία, όπως φάνηκε από την νομοθεσία, από το νομοθετικό έργο της κυβέρνησης. Θέλω να πω ότι ξεκίνησε από το 2007 ακόμα από μια παγκόσμια οργάνωση που λέγεται Society for Conservation Biology, το τμήμα πολιτικής, το οποίο είμαι και εγώ προσωπικά μέλος. Από ό,τι ξεκινήσει μια παγκόσμια προσπάθεια. Μεγάλη επιτυχία ήταν το 2012 στο Rio Plus 20, όπου έγινε ένα side event και πάρα πολλοί παγκόσμιοι οργανισμοί, όπως είναι και το ίδιο το SCB, IUCN, ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, το φυσικό του τμήμα, το Conservation International και το TEPEBA, το οποίο είναι η Παγκόσμια Οργάνωση Ιθαγενών. Άρα λοιπόν οι περιοχές αυτές έχουν και μια πολιτική, αν θέλετε, κοινωνική, αν θέλετε, σημασία σε παγκόσμιο επίπεδο, δεν είναι μόνο της Ελλάδας. Και είχαμε συνεργαστεί με τον τότε προβουλευτή, τον κύριο Αρσένη, για τη δημιουργία αυτού του γεγονότος. Το 2014 έρχεται και το Infra-Eco Network Europe, που είναι μια επιστημονική ένωση για τις υποδομές και την οικολογία, που κάνει αντίστοιχη ανακοίνωση, ένα ψήφισμα στο συνέδριό του. Το 2024 τώρα, αυτές τις μέρες, συστήνουμε το Working Group για τις ρόδες περιοχές και πάρα πολλές άλλες δράσεις, όπως μπορείτε να δείτε, εκτός από τα συνέδρια, τα επιστημονικά και επιστολές και παραστάσεις στην Κομισιόν και συζητήσεις με προβουλευτές. Και επίσης στηρίχθηκε αυτή η πρωτοβουλία και από ελληνικές επιστημονικές ενώσεις, Οικολογική Εταιρεία Ζωολογική,
και 11 μη κυβερνητικές οργανώσεις. Άρα λοιπόν, και αυτό είναι το τελευταίο μου slide, τι μπορείτε να κάνετε εσείς ως εκπαιδευτικοί. Ελπίζω να σας έπεισα για τη σημασία αυτών των περιοχών. Εδώ είναι η Δρακόλυμη της Τύμβης. Καταρχάς, πρέπει να ενημερωθείτε περισσότερο για το θέμα. Όλο το υλικό είναι βασμένο στην ιστοσελίδα ή στο Facebook του εργαστηρίου ή το βίντεο των περιοχών ανευρώμων. Θέλουμε μια ευρύτερη ευαισθητοποίηση της κοινωνίας πάνω σε αυτές τις πάρα πολύ σημαντικές περιοχές. Και θα μου πείτε και στο τέλος, εγώ νομίζω ότι έχετε έναν καταπληκτικό και πάρα πολύ ουσιώδη ρόλο στην κοινωνία, στην εκπαίδευση των νέων παιδιών, των μαθητών. Και για να είστε εδώ σήμερα σημαίνει ότι ενδιαφέρεστε πάρα πολύ για το αντικείμενο. Άρα, είναι μια ανοιχτή πρόσκληση. Εμείς δεν ξέρουμε να παράγουμε εκπαιδευτικό υλικό εστιασμένο στους φοιτητές. Θέλει άλλες δεξιότητες που εσείς έχετε, εμείς δεν έχουμε. Άρα, λοιπόν, προτείνω να φτιάξουμε ένα Google Form, θα μπορούσε να το διακινήσει το ΚΠΑ και Αρπινησίου, επειδή έχει τα email σας. Όσοι θέλετε να συμπληρώσετε, να γίνει μια συντονιστική ομάδα από εσάς. Εμείς είμαστε εδώ απλά για να δώσουμε οποιαδήποτε καθοδήγηση, παράσταση και υλικό, για να φτιαχτεί κάποιο υλικό, ακόμα και μια εκλαϊκευμένη, ας το πούμε, παρουσίαση, σαν τη δική μου, λίγο διαφορετική για τα παιδιά ή οτιδήποτε άλλο. Σας ευχαριστώ πολύ την προσοχή σας και συγγνώμη που πήρα λίγα λεπτά και παραπάνω.